Γεια σας παιδιά, ξέρω έχω να κάνω πάρα πολύ καιρό βίντεο, αλλά εντάξει είχα κάποιες δουλίτσες και τώρα το καλοκαίρι είμαι λίγο πιο χαλαρός και σήμερα θα παίξουμε το Hotel Insanity που είναι από τους ίδιους δημιουργούς που φτιάξαν το Granny και το Slenderina, οπότε πάμε να παίξουμε. Το παιχνίδι είναι, ξέρω εγώ, δεν τελειώνει ποτέ, απλά όσο αντέχεις είναι. Τι είναι αυτά τώρα εδώ? Ω, εντάξει, Granny, τι? Καλά, τέλος πάντων, πάμε να παίξουμε. Αυτό που σας είπα, όσο πιο πολύ γίνεται. Και λοιπόν, κάτσε να μου σκληρώ τη φωνή. Άντε εκεί. Παιδιά, σκέφτομαι να κάνω και κανένα live στο YouTube. Απλά δεν ξέρω, επειδή είμαστε λίγοι γενικά στο κανάλι, δεν ξέρω αν θα είναι και μεγάλη επιτυχία. Στα δωμάτια πρέπει να κοιτάμε για λεφτά, γιατί όπως βλέπετε υπάρχει και πείνα. Άντε και γαμίσου! Γιατί έκανα σαν Ιάπωνα σε μαλάκα? Λοιπόν, μην έρθει κανένας τώρα και κόψει το χωλιαστό, μου κόψει τον κόλο. Γιατί πεθαίνω από την αρχή του παιχνιδιού? Όχι, κατοικώ. Θα το πιούμε στο και στο παιχνίδι δεν είναι σαν τον Granny, απλά σε... Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό ρε? Και τι μουσική είναι αυτή? Τι παίζω ρε? Τι είναι αυτό? Τι παίζω? Μου κοστάρει. Από πού? Γιατί κάνω τέτοιους ήχους? Γιατί? Φάε. Πες μέσα. Πάμε πάνω. Ρε μαλάκες. Ρε αγχώθηκα. Ρε μαλάκες, αγχώθηκα. Sorry για όλες αυτές τις κραυγές, αλλά... Άντε κολοπαγίδα σου ρε, τώρα πήρα medkit. Ωραία μαλάκες, τι είναι αυτό ρε μαλάκες? Παίζω ρε μαλάκες, τι κάθομαι και παίζω? Όλα σου! Μαλάκα ρε σου!
Έφυγε. Δεν θα να πάω να φάω. Φεύγει. Ωραία. Τι κάνεις τώρα, μαλάκα? Τι είναι αυτό που ακούγεται, ρε μαλάκα? Από εδώ ήρθα. Πήρα τα που ήθελα. Ωραία, έχουμε χρώμα. Χαμότο! Μαλάκα μου κόψει το αίμα! Τι τώρα? Μαλάκα! Τρέχα! Τρέχα, τρέχα, τρέχα! There's a message in the hotel reception. Τι θες να κάνω, μαλάκα? Τι θες να κάνω, μαλάκα? Με κυνηγάει εδώ όλα τα αδέρφια των ψυχοπαθών. Ωραία, αντέξαμε 5,5 λεπτά. Καλά είμαστε. Room 27. Κι άλλος με είδε. Όχι, εντάξει. Room 27. Ποιο είναι το room 27? Πιστεύω είναι στον πάνω. Ωραία, ποιος πάει? Στο δεύτερο τι θα έχει δηλαδή? Εδώ είναι room 20. 42. Όχι, λάθος είμαστε εδώ. Τι θα έχει μαλάκα στο room 27? Μάλα, έπρεπε να φάω jumpscare. Έπρεπε να φάω jumpscare και καλά από εδώ και έτσι να... Έφαγα jumpscare, πάει. Έδωσαν τα φώτα. Μαλάκα μου έχει γίνει γαρίδα. Βλέπω κάποιον εκεί. Κασκαλά. Δεν ξέρω αν είναι η καλύτερη επιλογή που έχω κάνει. Κάνει! Μαλάκα είπα του! Όχι είναι και εδώ. Πέθανα που να σου κοπεί από τη ρίζα. Εντάξει, έχουμε τουλάχιστον καινούριο ρεκόρ. Ωραία μαλάκα. Ωραία μαλάκα. Μαλάκα, δεν είναι ότι τρομάζεις σε αυτό το game, είναι το άγχος. Χαμήλωσε. Είναι το άγχος. Δεν έχει, ξέρω εγώ, και το καλύτερο πράγμα αυτό το game. Αλλά εντάξει, σου πετάγονται 500 χτυπάδες από δεξιά και αριστερά. Τέλος πάντων. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το game. Συγγνώμη που άρχισα πάλι να κάνω βίντεο. Πιστεύω θα κάνω και καινούργια βίντεο πιο μετά. Πιστεύω έτσι. Εντάξει, έχουμε ακόμα χρόνο. Οπότε τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.